μυαλά στα κάγκελα και αφήστε όλους αυτούς τους πικρόχολους, τους βατράχους, τους δημοσιογράφους, ειδικά αυτούς τους αθλητικούς που θέλουν να το παίξουν ότι είναι κάποιοι. Αυτοί θα είναι προπονητές. Να πάνε αυτοί να παίξουν μπάλα. Που μιλάνε κιόλας. Ντροπή τους. Γεια σου ρε Ότερε Χάγκελ. Γεια σου λέει Ελλαδάρα. Σε αγαπώ πολύ. Πολλά φιλιά, ραντεβού αύριο 4 με 6. Ότερε Χάγκελ Ελλάδα. Σας αγαπώ όλους. Η καλύτερη ραδιοφωνική εκπομπή της Ελλάδος. Muppet Greece. Κάθε μέρα 4 με 6. Εδώ πέρα Ζορμπάς. Ότερε Χάγκελ. Εθνική Ελλάδος. Οδυσσέα σου φέρα τα φάρμακα ρε. Έρχομαι.